Κοχ. Άτζιτς. Πέτερσον. Πήρε την κεφαλιά ο Στολτίδης στη συνέχεια. Οι γηπεδούχοι κάνουν λάθος. Ωραία το τακουνάκι από τον Φοφόνκα για τον Χατζή. Την παλιά για τον Φοφόνκα που δεν έτρεξε. Προλαβαίνει ο Κοχ. Ο Βραζιλιάνος Έντερσον Φοφόνκα. Κάνει φάουλ. Έπεσε άτσαλα πάνω στον αντίπαλό του, ο οποίος συγκαταβατικά δίνει το χέρι. Βλέπετε το σπρώξιμο. Πολύ άγαρμο τρόπο. Κοχ χτύπησε στο χέρι πέφτοντας. 33ο λεπτό του αγώνα. Το 2-0 για την Kaiserslautern απέναντι στον Ηρακλή. Και βέβαια ήδη οι ελπίδες του Ηρακλή για πρόκριση, όποιες είχαν μείνει, αν είχαν μείνει, όχι απλώς εξανεμίστηκαν, εξαφανίστηκαν. Ωραία ενέργεια από τον Χατζή. Ο Ηρακλής δεν παίζει κομπλεξικά. Βγαίνει ωραία στην αντεπίθεση. Σέντρα του Στολτίδη, μια κεφαλιά. Απειλεί εδώ η ομάδα της Θεσσαλονίκης με τον Ρόμπερτ Νιστρόι. Την Kaiserslautern. Το 2-0 παραμένει στο 33. Εδώ ο Ρόμπερτ Νιστρόι. Ένας από τους πολλούς ξένους φέτος του Ηρακλή, με μεταγραφικό αυτό σαφάρι του καλοκαιριού, που έφερε στη Θεσσαλονίκη τον Σμέτ, τον Μπελσούε, τον Νιστρόι, τον Έντερσον Φοφόνκα, τον Ράινκε. Αυτό είναι και το θέμα για πολλούς, κατά πόσο ο Ηρακλής θα μπορέσει να συγκροτηθεί γρήγορα ως ένα συμπαγές σύνολο, με τόσους διαφορετικούς και εθνικοτήτων και νοοτροπιών ποδοσφαιριστές. Μπάσλε. Πέτερσον, Ζορκαέφ και πάλι για το Σουηδό. Γραμμόζης. Κλόζε. Γραμμόζης παλιά με το αριστερό. Δεν κινήθηκε ο Χριστόφ. Την μπάλα στα χέρια του Ράινκε. Εδώ ο Μάριαν Χριστόφ. Έχει ύψος 1,92. 27 ετών, από το 97 στην Kaiserslautern, μεταγραφή τότε από τη Λεύσκη Σόφιας. Ράινκε. Τα πολύ δυνατά πόδια. Το πλάγιο. Και εδώ ο Δανίλη Παπαδόπουλος. Οι Γερμανοί επιμένουν να δείχνουν αυτόν αντί του Κυράστα. Νωρίτερα το τακουνάκι του Χατζή από τη γερμανική τηλεόραση που στέκεται σε κάποιες ενέργειες. Εδώ τα λέμε και ο Παπαδόπουλος, με τον τρόπο που στέκεται και κάθεται, δίνει την εντύπωση στους Γερμανούς που δεν ξέρουν τον Κυράστα ότι αυτός είναι ο προπονητής. Αλλά λίγη πληροφόρηση δεν θα έβλεπτε. Φάουλ για την Kaiserslautern το έκανε ο Ταβλαρίδης πάνω στον Πέτερσον. 36 λεπτά αγώνα. Με τις ροθιές του ο Ράινκε παίρνει το φάουλ. Σφύριγμα του Άγγλου διαιτητή του Μάικλ Ράιλι. Ο Αντρέας Ράινκε που σίγουρα θα νιώθει παράξενα ξαναγυρίζοντας στο τόσο γνώριμο για αυτόν γήπεδό του. Εκεί στην πόλη του Kaiserslautern έχει και φίλους, ανθρώπους δικούς του, η οικογένειά του.
Κωνσταντίνου μάχεται για την κεφαλιά. Φοφόγκα. Δεν μπόρεσε να περάσει νωρίτερα ο Νιστρόη. Στη συνέχεια η μπάλα χάθηκε για τους παίκτες του Ηρακλή. Τζορκαέφ. Αφήνει ο Άτζιτς για τον Μπάσλερ. Μπάλα πάνω στον Χατζή. Ο Μπάσλερ που θέλει να βάζει πάντα ένα φάλτσο στις έντρες του τέτοιο, ώστε η μπάλα να πάρει μια τροχιά και να ευνηδιάσει τις αντίπαλες άμυνες. Η ομάδα του Ηρακλή με τον Κωνσταντίνου που δεν βρίσκει τον Σαπουτζή, χάνει την κατοχή της μπάλας. Ο Ράινκε για τον Αλτίν Χατζή. Μάλλον προσπαθεί να παγώσει όσο μπορεί το παιχνίδι ο Ηρακλής. Φάουλ του Πέτερσον πάνω στον Χατζή. Προσφέρεται αυτό το μάτς για πλάνα από την εξέδρα με την πρώτη ευκαιρία. Είναι χαλαρό για τους Γερμανούς, μια γιορτή, ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι για την Kaiserslautern που πήρε το πρωτάθλημα τη σεζόν 97-98 με τον Νότο Ρεχάγκελ. Μόλις είχε ανέβει τότε από την δεύτερη κατηγορία. Στη συνέχεια 2 χρονιές πήρε την 5η θέση. Μια παλιά που δεν είναι καλή. Στην τελική ενέργεια τα χαλάνε οι συμπατριώτες μας, η ομάδα του Ηρακλή. Kaiserslautern που είχε έρθει δεύτερη τη σεζόν 93-94 στο γερμανικό πρωτάθλημα, και όσο πάμε πιο πίσω βλέπουμε ακόμη ένα πρωτάθλημα σεζόν 90-91. Μεγάλη ομάδα της Kaiserslautern τότε. Συνολικά έχει 4 πρωταθλήματα στη Γερμανία, 2 κύπελα, το 90 και το 96. Και βέβαια την έγλη ενός συλλόγου που έχει ιδρυθεί το 1900. Έχει συμπληρώσει τον Ιούνιο τα 100 χρόνια ζωής. Και μόλις μία φορά υποβιβάστηκε στη δεύτερη κατηγορία από την ίδρυση του θεσμού της Bundesliga 1965 και μετά. Κοχ. Μπάσλε. Μπαλά γύρισε πίσω. Ο Ηρακλής κλείνει τους χώρους, προσπαθεί να συμμαζέψει τα πράγματα για να μην υποστεί κάποια συντριβή. Ζοκαέφ. Γιακίν. Offside. Ο Κλόζε. Σημαία του Άγγλου σηκωμένη και από ό,τι φαίνεται σωστά. Ο Κλόζε ήταν μπροστά από τους αμυντικούς του Ηρακλή. Μπήκαμε στο τελευταίο 5 λεπτό του πρώτου μέρους. Πάντα το 2-0 για την Kaiserslautern απέναντι στον Ηρακλή, όπως διαμορφώθηκε στο 24 με το πέναλτι που κέρδισε ο Κλόζε από τον Ταυλαρίδη και μετέδευσε σε γκολ ο Χάρι Κοχ, και στο 28 με το σουτ του Γιούρι Τζορκαέφ μέσα από την περιοχή του Ράινκε, κατέληξε στα δίχτυα. Μπάσλερ. Offside και πάλι. Μια υπόδειξη, νομίζω και με γυμνό μάτι φάνηκε ότι ήταν εκτεθειμένος ο παίκτης των Γερμανών. Ο Σαπουτζής βιάζεται να κάνει την παλιά για τον Κωνσταντίνο. Αρκετές ευκολαιότητες, αν θέλετε, κάποιο είδος τρακ από τους παίκτες του Ηρακλή.
τα κουνάκια σε ένα χώρο που χάνεται η μπάλα για την ομάδα του Κυράστα και γίνεται και το φάουλ πάνω στον Πέτερσον. Παρατηρήσεις του Άγγλου διαιτητή, ο κύριος που είδατε νωρίτερα από τις χαρακτηριστικές φιγούρες στα γερμανικά γήπεδα. Γιακίν. Ζορκαέφ παίρνει την κόντρα. Μπαλιά. Χατζή. Σαπουτζής. Ράινκε. Μπαλιά για τον Χατζή. Θέλει να φύγει από τον Μπάσλερ. Κοχ. Νιστρόι. Κοντρόλ του Γερμανού. Μπάσλερ. Ταυλαρίδης έκοψε καθαρά αυτή τη φορά. Στολτίδης. Σαπουτζής. 2 λεπτά ακόμη για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Γυρίζει η μπάλα, περνάει ο χρόνος. Οι παίκτες του Ηρακλή θέλουν να πάρουν στα αποδυτήρια, να ερεμήσουν, να σκεφτούν την παρουσία τους μέσα στο Fritz Walter Stadion, τι μπορούν να κάνουν για να δώσουν και αυτοί το παρόν στο παιχνίδι παρά τα 2 γκολ που έχουν δεχτεί. Χατζή. Σαπουτζή σε μια παλιά. Προλαβαίνει ο Γιακίν τελευταία στιγμή. Κυνηγάει τη φάση ο Φοφόγκα. Μπάσλε. Κοχ. Λόζε. Πέτερσον. Γραμμόζης. Τακουνάκι. Ευκαιρία για τρίτο γκολ. Χάνεται με τον Τζορκαέφ. Η απόκρουση από το Ράινκε καταπληκτική. Ζήτησαν offside και ο Ράινκε παίρνει το χειροκρότημα από τους συμπατριώτες του, τους οπαδούς της Kaiserslautern. Δικό τους παιδί είναι, τον τιμούν. Το σουτ τελικά έγινε από τον Σίλβιο Άτζιτ σε αυτή τη φάση. Είδατε την επέμβαση του Αντρέας Ράινκε για την ομάδα του Ηρακλή. Δεν υπήρχε offside. Με το ένα χέρι πολύ δύσκολη, έτσι όπως έπεφτε αυτός ο πανύψηλος goalkeeper. Ο Μπάσλερ στο κόρνερ, προσπαθεί ο Κοχ. Συμπληρώθηκαν τα 45 λεπτά. Θα δούμε αν θα κρατηθούν καθυστερήσεις. Και τώρα είναι η λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Το σφύριμα του Άγγλου Μάικλ Ράιλι. Η Kaiserslautern προηγείται με 2-0 του Ηρακλή και του στερεί τις λιγοστές έτσι κι αλλιώς ελπίδες που είχε για πρόκριση στον επόμενο γύρο του κυπέλου UEFA. Με τον γκολ για αυτόν Fritz Walter Stadion κόντρα στην ομάδα με την οποία αγωνιζόταν μέχρι και το καλοκαίρι. Δεν πέρασαν λοιπόν παρά λίγοι μήνες από τότε που έφυγε για την χώρα μας. Εδώ οι παίκτες του Ηρακλή. Η αποστολή τους ήταν εξ αρχής πολύ δύσκολη. Είχαν μπει με το σκεπτικό να προσπαθήσουν για το καλύτερο, αλλά στα όρια του δυνατού βεβαίως, απέναντι σε μια πολύ πιο έμπειρη και ισχυρή ομάδα από πλευράς γερμανικού ποδοσφαίρου. Για όσους ανοίγουν τώρα τους δέκτες τους, να θυμίσουμε ότι για το κύπελλο UEFA αύριο θα μπουν στην κληρωτίδα η ΑΕΚ, Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ που πέτυχε σπουδαία νίκη με 3-0 μετά από παράταση επί της Ουντινέζη και πήρε την πρόκριση για τον επόμενο γύρο του κυπέλλου UEFA. Ο Όφι αποκτήσει ο Βραζιλιάνος Ρατίνιο από πλευράς Αντρέα Μπρέ με αυτή η αλλαγή.
Και στην κληροτίδα θα πούνε επίσης οι ομάδες από τη Γερμανία που έχουν απόλυτη επιτυχία στον θεσμό αυτό μετά τους δύο πρώτους γύρους. Η Χέρτα του Βερολίνου, η Μόναχο 1960 που απέκλεισε την Γκένγκ, και θα δούμε μετά το τέλος του αγώνα αν η Kaiserslautern θα είναι η έκτη που θα ακολουθήσει για την αυριανή κλήρωση. Απευθείας μετάδοση του Supersport, όλα έτοιμα για το δεύτερο ημίχρονο. Στη σέντρα οι παίκτες του Ηρακλή. Το χρονόμετρο στους παίκτες σας. Το σκορ επίσης 2-0 για την Kaiserslautern. Η ομάδα του Ηρακλή φαίνεται να συνεχίζει χωρίς αλλαγές. Θυμίσουμε την 11η την οποία ξεκινήσει Ράνκε, Κυριαζής, Ξενίδης, Ταυλαρίδης, Μιλόγεβιτς, Χατζή. Τον βλέπουμε τώρα να γυρίζει την μπάλα. Στολτίδης, Νιστρόη, Κωνσταντίνου, Σαπουτζής και Έντερσον Φοφόνκα. Στον πάγκο στη διάθεση του Κυράστα είναι ο Βιλμπέρης, ο Μπελσούε, ο Δρούγας, ο Σμέτ. Εδώ η κεφαλιά περνάει σε ένα χώρο που ο Κυριαζής ανεβαίνει μένα αλλά δεν μπορεί να απειλήσει. Ο Χάγκαν, ο Μούτσιος και ο Χρήστος Βελής. Ο Κυράστας που δεν έχει 18 τον James Ντεμπά. Πέτερσον. Kaiserslautern από τα δεξιά. Ο Ρατίνιος στη σέντρα. Ίσως υπήρξε και χέρι, ένα σουτ χλιαρό, πολύ χλιαρό. Και ένας τραυματισμός ποδοσφαιριστή του Ηρακλή. Εδώ Ράινκε. Ίσως αρκετοί φίλοι της Kaiserslautern να πήγαν απόψε στο γήπεδο για να δουν και αυτόν. Ξανά μπροστά τους. Ο Ξενίδης είναι ο παίκτης που έχει χτυπήσει μια κόντρα που έβαλε στην προηγούμενη φάση. Το ψεκτικό λοιπόν για τον Γιώργο Ξενίδη. Θα συνεχίσει κανονικά στο παιχνίδι. Για να δούμε αν στο δεύτερο ημίχρονο οι Γερμανοί θα βρουν τον Κυράστα στο πάγκο και δεν θα μας δείχνουν τον Δανίλη Παπαδόπουλο. Μετά τα λάθη στο πρώτο μέρος από πλευράς εντοπισμού του προπονητή του Ηρακλή. Φράγμα ίσως υπήρξε εδώ, πλεονέκτημα. Ο Σαπουτζής γύρισε πίσω στον Ταυλαρίδη, Ξενίδης. Διορθώνω τώρα, ήταν ο Ταυλαρίδης. Στολτίδης δεν περνάει παλιά του, ο Γιακίν σε καλή θέση. Πέτερσον. Παλιά για τον Έντερσον Φοφόνκα, ο Βραζιλιάνος. Κωνσταντίνο από την άλλη πλευρά, ευκαιρία για τον Ηρακλή. Out με τον Κύπριο στο 48 από δύσκολη θέση, αλήθεια, να πετάει την μπάλα εκτός εστίας. Σημαντικότερη ευκαιρία για τον Ηρακλή στο παιχνίδι. Ο Έντερσον θα μπορούσε να σουτάρει επίσης. Εδώ ο Μιχάλης Κωνσταντίνου. Μήλο της έρεδος για όλες τις μεγάλες ομάδες στην Ελλάδα. Παρέμεινε στον Ηρακλή υπογράφοντας καινούριο συμβόλαιο. Ράινκε. Ξενίδης. Ταυλαρίδης. Πιέζουν οι γηπεδούχοι. Σαπουτζής. Ως τώρα ο Σαπουτζής στα ριχά. Επιτρέψτε μας την έκφραση. Χωρίς εμπνεύσεις και χωρίς καλές πάσες. Πέτερσον. Κόρνερ. Ο Ράινκε που έχει μάθει το πάμε. Όπως είδατε, ο Μπάσλερ μετά την αλλαγή του κάθεται στη Φυσούνα. Πέρασε στη θέση του, θυμίζουμε, ο Ρατίνιο που τώρα έχει την μπάλα. Νέο κόρνερ για την Kaiserslautern ή Lautern αν θέλετε, όπως τη λένε οι φίλοι της. Καθώς αυτό το Kaiserslautern έχει δυσκολέψει πολλούς
στην προφορά του. Ο Αντρέας Ράινκε με το δυνατό πάντα σουτ μπροστά. Σαπουτζής, δύσκολη παλιά αυτή να περάσει για τον Κωνσταντίνο. Κοχ. Εδώ ο Χάρη Κοχ. ...50 λεπτά στο παιχνίδι. Οι παίκτες του Ηρακλή με τον Χατζή εδώ να βγάζει μια παλιά για τον Κωνσταντίνο. Kaiserslautern στην κόντρα. Σαπουτζής. Άργησε, είδε τον Κυριαζή. Πιέζουν οι παίκτες του Μπρέμε. Αναγκάζουν να γυρίσει πίσω η μπάλα από τον Βλάντα Μιλόγεβιτς. Κοχ. Πέτερσον. Καλύπτει ο Χατζή εκεί όπου διεκδικεί. Τελικά παίρνει το κόρνερ, αν είδα καλά ο Ρατίνιο. Διάφοροι παράξενοι κύριοι στις εξέδρες. Ο συγκεκριμένος μάλιστα ήξερε ότι τον βλέπει η κάμερα. Ο Ρατίνιο λοιπόν εκτελεί το κόρνερ. Ευκαιρία για τρίτο γκολ εδώ, κόρνερ και πάλι μετά την κεφαλιά του Κλόζερ. Ζορκαέφ τώρα. Το ζεστό χειροκρότημα των φίλων της Kaiserslautern. Σπουδαία μεταγραφή για τη γερμανική ομάδα. Πέτερσον. Ζορκαέφ. Πέτερσον. Ευκαιρία τώρα. Προδομένος ο Ράινκε. 2 δοκάρια. Ενώ υπάρχει σφύριγμα για offside. Ο Ράινκε με το μηδίαμα χαμογελάει. Ο Κομιγένοβιτς. Είδατε τι έχασε. Ο Ηρακλής γλιτώνει από τρίτο γκολ. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ ο Κοχ προλαβαίνει τον Κομιγένοβιτς, στέλνει την μπάλα στο δοκάρι. Και ο Ιουγκοσλάβος στη συνέχεια πεσμένος στέλνει και πάλι την μπάλα στο δοκάρι, αλλά έχει αποδειχθεί σε θέση offside. Κοιτάξτε τη φάση. Offside λοιπόν, ο Ράινκε γυρνούσε γύρω-γύρω κοιτώντας που πάει μπάλα. Φάση αυτή στο 52. Εδώ ο Αντρέας Ράινκε. Ο Κοχ που χτύπησε στην προηγούμενη σύγκρουσή του με τον συμπαίκτη του, τον Κομιγένοβιτς. Παράσχονται οι πρώτες βοήθειες. Του παρέχονται οι πρώτες βοήθειες. Ο Ηρακλής. Παθή από τα αριστερά. Καλύτερη του ευκαιρία, θυμίζουμε, στο 48 με τον Κωνσταντίνο. Η κεφαλιά που πέρασε out. Τώρα μπαίνει από τα αριστερά ο Χατζή που έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Γυρίζει την μπάλα. Ευκαιρία. Δεν υποδείχθηκε σε θέση offside κανείς. Γκολ. Όχι. Υπάρχει τώρα υπόδειξη για offside. Για να δούμε. Γκολ. Μετράει τον γκολ. Ο Έντερσον Φοφόνκα μειώνει σε 2-1. Ξαναβάζει τον Ηρακλή στο παιχνίδι. Εδώ ο Βραζιλιάνος που τελικά έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα. Θα δούμε. Είναι αυτός που μπήκε από τα αριστερά και έκανε την προσπάθεια. Γυρίζει. Εδώ πρέπει να ήταν offside ο Κωνσταντίνου. Εν πάση περιπτώσει η φάση συνεχίστηκε. Κωνσταντίνου από τη γραμμή έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα. Σε αυτή την παράξενη φάση. Θα δούμε τώρα αν είναι ο Κωνσταντίνου ο σκόρερ. 2-1 ο Μπρέμε
Πράγματι, ο Κύπριος έχει πετύχει τον γκολ. Πρόλαβε την μπάλα πάνω στη γραμμή. Στο 55. Είχε χάσει την ευκαιρία νωρίτερα. Ακόμη μια φορά. Βλέπετε τι έγινε μετά την απόκριση του Κοχ. Εδώ ο σκόρερ. Kaiserslautern Ηρακλής 2-1. Θα το τονίσουμε ακόμη μια φορά. Η Ελλάδα έχει ανάγκη τους βαθμούς από κάθε ομάδα που αγωνίζεται στα ευρωπαϊκά κύπελα. Αν πάρει ο Ηρακλής έστω και ισοπαλία, έστω και αυτός ο ένας βαθμός είναι πολύτιμος στην προσπάθεια της χώρας μας. Για την κατάταξη στα ευρωπαϊκά κύπελα θα διφέρει μέσα στην οκτάδα. Χατζή, πλάγια η μπάλα για τον Ηρακλή, ως αυτή την αντεπίθεση με την ωραία προσπάθεια του Βραζιλιάνου Φοφόνκα δημιούργησε τις προϋποθέσεις και πέτυχε τον γκολ. Χατζή. Ο νεαρός οπαδός. Σέντρα του Ηρακλή. Καλή για τον Κωνσταντίνου. Πέφτοντας δεν μπόρεσε να σουτάρει ευθείας. Ωραία φάση αυτή από τη σέντρα για τον Κύπριο, που αν έπιανε το σουτ πάνω στην κίνηση θα μιλούσαμε για ένα πολύ θεαματικό σουτ σίγουρα. Λάθος στην άμυνα του Ηρακλή που δεν του βγαίνει σε κακό. Να ο Κυράστας. Τον ανακάλυψαν οι Γερμανοί. Γιακίν. Επαναφέρει ο Κυριαζής. Σαπουτζής. Το πλάγιο. Παρέμβαση του Γιώργου Ξενίδη. Γερμανοί και Γερμανίδες στις εξέδρες. Αριστερά ο Ηρακλής. Μπάλα βγήκε out. Άνοιξε ο Στολτίδης την μπάλα. Προσπίησε τον Κλόζε. Μπάλα δεν πέρασε για τον Ρατίνιο. Εδώ ο Μύροσλαβ Κλόζε. Λίγο πριν συμπληρώσουμε 15 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Ένα ακούσιο χέρι. Για να δούμε αν η μπάλα χτύπησε στην πλάτη του Ξενίδη. Αν μας δείξουν κάποιο replay οι Γερμανοί. Ρατίνιο. Χάθηκε η κατοχή της μπάλας. Πλάγιο για τον Ηρακλή. Και να ο παδί του Ηρακλή στην εξέδρα. Ηρωική σίγουρα. Απολαμβάνουν ουσιαστικά την παρουσία της ομάδας τους μέσα στο Fritz Walter Stadion, που είναι καλή. Παίζει, όπως το είπαμε και από το πρώτο μήνυμα, χωρίς κόμπλεξ. Ο Ηρακλής χάνει με 2-1. Κάνει το καλύτερο δυνατό. Ο Μιγένοβιτς. Λάθος εδώ. Ο Ράινκε σώζει.